Θα πάμε στο Βαρνάβα να μιλήσουμε τον κύριο Σπηλία, να δούμε τι γίνεται εκεί. Είναι δημοτικός σύμβουλος στο Βαρνάβα. Νωρίτερα μιλήσαμε και τον πρόεδρο της κοινότητας. Καλή σας ημέρα. Είχαμε φόβους ότι θα επεκταθεί και θα ξεπεράσει και θα πάει προς το γραμματικό. Τώρα ποια είναι η εικόνα που έχετε εσείς? Καλημέρα. Η εικόνα είναι ότι ακόμα καίγονται σπίτια μέσα στο Βαρνάβα. Αυτή είναι η εικόνα. Καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο και εμείς σας ζητάμε να μας δώσετε πληροφορίες. Μπορείτε να επαναλάβετε, σας παρακαλώ? Λέω, καίγονται αυτή τη στιγμή ακόμα σπίτια μέσα στο Βαρνάβα. Όλα τα περιοριστικά εξαφανιστήκαν από τον οικισμό και καίγονται σπίτια μέσα στο Βαρνάβα. Ναι. Αυτή τη στιγμή προσπαθώ να βρω κάποιον υπεύθυνο να μπας και στείλει ένα πυροσβεστικό μέσα στο χωριό που καίγεται ένα σπίτι από χτες. Ναι. Να σώσει ό,τι μπορεί να σωθεί. Αυτή είναι η εικόνα. Αυτό που λέτε είναι τραυματικό, είναι τραγικό, είναι δραματικό. Εμείς βλέπουμε και πλάνα από τις προηγούμενες... Το λιγότερο που μπορούμε να πούμε. Εγώ δεν έχω εικόνα από χτες, δεν έχω παρακολουθήσει τίποτα. Ναι, ναι. Γιατί είμαι από το μεσημέρι μέχρι το βράδυ στις 3 ώρα μέσα στη φωτιά. Να σώσουμε ό,τι μπορούμε να σώσουμε. Αυτό που θέλω να πω, ότι όποια και σχέδια να κάνουν, πολιτική προστασία ή όλα, όπως θα τα βαφτίσουν, είναι τραγική. Είναι τραγική, πραγματικά είναι τραγική. Πλήρη, πώς να το πω, δηλαδή δεν μπορώ να το περιγράψω. Εσείς, κύριε Ηλία, το καταλαβαίνω απόλυτα. Την απόγνωση, την απελπισία δεν είναι καθόλου εύκολο να βλέπεις και να καίγεται το σπίτι σου και να μην έχεις τις δυνάμεις. Εσείς στο Βαρνάβα τι είχατε κάνει για να μπορέσετε να προστατεύσετε? Και δεν το λέω καθόλου επικριτικά, το αντίθετο. Δεν το λέω καθόλου έτσι. Ναι. Τι μέτρα είχατε λάβει? Εγώ θα σας πω το πιο απλό που το φωνάζω 5 χρόνια που τα προηγούμενα που ήμουν πρόεδρος της κοινότητας. Γελίτριες στα αντιοστάσια ύδρευσης. Το πρώτο πράγμα που κόβεται με τη φωτιά είναι το ρεύμα. Εάν είχαμε γελίτριες, θα είχαν νερό να βάλουν τα πυροσβεστικά. Θα είχε νερό ο κόσμος. Ακόμα δεν έχουμε νερό από χτες. Όχι να πιούμε, να πληθούμε. Δεν έχουμε νερό, δεν στάζει καμία βρύση. Αυτό με τις γεννήτριες από το πράγμα. Είναι όντως ένα έχουμε μεγάλο τρία ζήτημα. Έχουμε τρία αντιοστάσια. Θα μπορούσε να θέλουν να στέλνουν νερό, να έχουν κρουνή νερό. Τις γεννήτριες, ποιος έχει την ευθύνη να τις έχει σε τιμό? Ο Δήμος τις έχει, βέβαια. Ο Δήμος τις έχει. Είναι δουλειά του Δήμου αυτή. Μάλιστα. 5 χρόνια αποφάσεις πέναμε σαν τοπική κοινότητα εδώ πέρα. Μας αγνοούσανε. Φέτος ξανά τα ίδια. Το έβαλα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πόσες γεννήτριες υπάρχουν στα αντιοστάσια? Καμία. Ναι. Θα καούμε σε τα ποντίκια. Και έγινε. Το ότι δεν φρυνούμε θύματα είναι θαύμα. Αυτό μπορώ να πω μόνο. Μάλιστα. Λοιπόν, θα μιλήσουμε και στη συνέχεια, κύριε Ηλία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σπύρος Ηλίας, Δημοτικός Σύμβουλος, κύριε και κύριοι, στο Βαρνάβα.